Και αφορά στο τσουβάλισμα των δημοσιογράφων μετά και την ανακοίνωση της ΕΣΥΑ. Όλο αυτό που έχει γίνει με τον Κανάκη, αν έχεις δει. Το έχεις Όλη αυτή η ιστορία με τα όσα έχουν υποθεί στην εκπομπή του Αντώνη Κανάκη από τον ίδιο για τους δημοσιογράφους, κάποιους συγκεκριμένοι, όλοι αυτά κτλ. Βγήκε η ανακοίνωση της ΕΣΥΑ, απάντησε ο Αντώνης Κανάκης και τώρα εδώ ο Ξενοφών Κιτζής συναντάει τον Σωτήρη Καλυβάτση, ο οποίος δίνει τη δική του απάντηση σε σχέση με τα Τέμπη και τον Αντώνη Κανάκη. Ναι. Κύριε Καλυβάτση, ο κύριος Κανάκης μας τσουβάλιασε όλους μαζί. Συντεχνίες, κόμπλεξ, προσωπικό συμφέρον, προσπάθεια διατήρησης προσωπικής εξουσίας. Παιδιά, τα γεγονότα. Τώρα είναι τα γεγονότα. Μαύρη στην ψυχή μας. Είναι δυνατόν. Ας ελπίσουμε ότι θα κάνουμε κάτι όλοι μαζί πια. Υπήρχαν όμως αντιδράσεις για κάποιες καλλιτεχνικές σκηνές που δούλεψαν, κάποιοι άλλοι τραγούδισαν, έγιναν όλα αυτά. Αφήστε τα αυτά. Σε τέτοια πράγματα οι άνθρωποι έτσι κι αλλιώς σαν χαμένοι είμαστε όλοι. Και ακόμα προσπαθούμε να βρούμε τα πατήματά μας και κάποιοι θα αργήσουν να τα βρουν πολύ. Οπότε αφήστε τα, να είστε καλά. Μάλιστα. Τεχνιέντος απέφυγε να αναφερθεί στον Αντώνη Κανάκη. Αλλά το κάνει χρόνια. Όχι, αλλά είπε το φυσιολογικό είναι μια τεράστια τραγωδία. Δεν είναι το ίδιο να το ρωτήσεις για μια προσωπική κόντρα. Το ότι μπροστά σε αυτό είναι πολύ μικρό. Το κάνει κιόλας επειδή έχουν την κόντρα μεταξύ τους. Και καλά κάνει και δεν εμπλέκει την προσωπική κόντρα σε ένα θέμα που είναι μεγαλύτερο. Έχει γίνει πολύ μεγάλη κουβέντα και βλέπα και τις εκπομπές του Σαββατοκύριακου με ένα νέο επιχείρημα τύπου χάνουμε το δάσος βλέποντας μόνο το δέντρο. Δηλαδή έχει γίνει αυτό το τραγικό και εμείς ασχολούμαστε με το τι λέει ο Κανάκης, οι δημοσιογράφοι, οι παρουσιαστές. Να θυμίσουμε ότι βγήκε μια ανακοίνωση από το συλλογικό όργανο των δημοσιογράφων. Δεν ανακαλύπτουμε ξαφνικά εμείς μια κόντρα και τη βγάζουμε στο προσκήνιο και τη βάζουμε πάνω από την τραγωδία του Ντεμπόν. Καλά, δεν νομίζω υπόθηκαν πράγματα και η ΕΣΥΑ βγάζει μια ανακοίνωση. Ναι. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν εμείς πήγαμε να βρούμε τον Καλυβάτση. Το δάχτυλο δεν το κουνάνε σε εμάς. Εγώ λέω για εμάς είμαστε εδώ, Κατερίνα. Τη δουλειά μας κάνουμε. Αυτό ακριβώς λέω. Εγώ έχω δει άλλη ανάγνωση. Θέλει να πει ο Γρηγόρης στον Αθηνό. Εμένα, επειδή το κομμάτι αυτό με τον Αντρέα δεν το έχουμε κουβεντιάσει. Σωστά, και με ενδιαφέρει πάρα πολύ η άποψή του, γιατί είναι ο πλέον έμπειρος όλων. Έχω μια πάγια αντίληψη για τους δημοσιογράφους και για την ελευθεροτυπία, η οποία πρέπει να δίνεται μάχη να υπάρχει, γιατί τα διαπλεκόμενα, τα συμφέροντα, τα πολιτικά κόμματα κοιτάζουν να τους καθυποτάξουν. Εντάξει. Για μένα το Watergate είναι αποτέλεσμα 2 δημοσιογράφων και μιας μεγάλης δημοσιογραφικής έρευνας. Μιλάμε κόντρα στη CIA, στον πρόεδρο της Αμερικάνικης Δημοκρατίας, που ξέρουμε τι υπερκαθεστώτος είναι, και βγαίνουνε 2 κολόπεδα, να μου επιτραπεί η έκφραση, 2 δηλαδή έμισθοι δημοσιογράφοι, κάνουν δουλειά, κινδυνεύει η ζωή τους, κινδυνεύει η σωματική τους αγεραιότητα, αποκαλύπτουν μια κυβέρνηση, παρετούν μια κυβέρνηση. Θέλω να πω, οι πολεμικοί ανταποκριτές, οι μάχες που δίνουν οι δημοσιογράφοι είναι απίστευτες μάχες, ώστε να αποτελούν από τα πιο φωτισμένα, λαμπερά κομμάτια της κοινωνίας. Απ' την άλλη μεριά υπάρχουν τόσες σκολικοειδείς αποφύσεις σε αυτό το χώρο, τόσοι διαπλεκόμενοι, τόσοι κερατάδες, τόσοι αμοιβόμενοι στην πλάτη του λαού, όπου είσαι αναγκασμένος να διαχωρίσεις τη θέση σου. Πρέπει να διαχωριστεί η ήρα από το στάρι, ο αγωνιστής δημοσιογράφος, ο ερευνητής δημοσιογράφος. Άρα εσύ πιστεύεις ότι ο Κανάκης θα έπρεπε να έχει πει τα ονόματα, ή επειδή... Βεβαίως, γιατί τα λαμόγια καραδοκούν, είπε συγκεκριμένοι όμως, κυριαρχούν και δεν μπορούμε να το γενικεύουμε. Αλλά τώρα εσύ, Αντρέα, θα σου πει ο Κανάκης, ωραία, εγώ δεν είπα τα ονόματα. Εσύ είσαι ο μικρούτσικος και τα λες όλα αυτά, γιατί δεν λες τα ονόματα. Κατάλαβες. Δηλαδή θέλω να σου πω. Δεν το ξεκίνησα. Εγώ λέω και τα ονόματα, τα επίθετα, μόνο διεύθυνση δεν δίνω, για να μην γίνει καμία ακρότητα. Ναι, για ρητορική μίσο. Ποιος δημοσιογράφου η δηλώση. Παιδιά, μισό λεπτό. Γιατί έχει ενδιαφέρον να δώσουμε το λόγο στον Αντρέα, που τα λέμε και κάθε μέρα. Ποιος δημοσιογράφος εξόργησε? Ο ανεπίτρεπτος, ανυπόστατος, ανιστόρητος του Sky που τον είχαμε και από παλιά. Ποιον λες τώρα? Πορτοσάλτε. Τον είχαμε από παλιά. Και θυμάμαι που λέγα του Γιάννη,
Τι τον θες αυτόν? Του κύριου Αλαφούζου, εντάξει, ναι, συγγνώμη. Κάναμε μαζί το Sky. Επειδή γνωρίζονται. Και τον έφερε. Και μου έκανε από τότε εντύπωση. Μου έκανε εντύπωση το Τζιτζιφιονιέ. Το κομιλφό. Δεν είχα τίποτα απολύτως με κανέναν. Αλλά είχε ένα έτσι καθώς προπισμό ωραίο και του έλεγα τι είναι τούτο ρε Γιάννη. Και καθοδόν άρχισε αυτό το πράγμα να γίνεται ένας μοχλός. Λες και τσεκάρουμε κάθε μέρα τις αντοχές μας ως λαός. Λες και τσεκάρω εγώ το τι άλλο θα μου συμβεί. Ξέρεις όμως. Πώς τον λένε, γιατί αποφεύγω τον μάτι. Όχι άλλος Πορτοσάλτε στη ζωή μου. Κατάκτησα τη ζωή μου να ζω, να με γλιτώνει η ιατρική, να ζω και δεύτερη και τρίτη φορά, αλλά Πορτοσάλτε κερατά δεν θα ξαναβάλω πάνω από το κεφάλι μου. Σέβομαι απόλυτα αυτά που λες. Και απαντώ επειδή είπες για ονόματα. Σωστά, σωστά. Ναι, και σε εδώ τιμά. αυτό που κάνεις είναι τίμιο. Εκεί όμως, επειδή έγινε ένα τσουβάλιασμα, βγήκε δημοσιογράφος από το ίδιο κανάλι που αναφέρεσαι και είπε «Έχω λιώσει τα πόδια μου πάνω στις φλεγόμενες λαμαρίνες του τρένου». Και πήγα έξω από τα δικαστήρια να κάνω το ρεπορτάζ και σταμάτησε ο Χρήστος Νικολαίδης ένα αυτοκίνητο και με έβριζε. Ναι. Γι' αυτό σου λέει. Γι' αυτό σου λέω ότι εγώ λέω το όνομα. Δεν είναι όμως ο Πορτοσάλτε, εγώ έχω κολλήσει ακόμα εκεί. Συγγνώμη, δεν μην νομίζω. Τι καίγες αυτά που είπες, Αντρέα, μιλάμε. Δεν είναι αυτός που είπε επιτέλους θα φτιάξουμε και δρόμους. Ναι. Δηλαδή και κάθομαι εδώ τώρα. Και δεν πάω να τον φτύσω. Απλά επειδή εσύ έχεις και την πορεία που κατάλαβες το ίδιο, μπορώ να πιστεύω και εγώ ακριβώς τα ίδια με σένα. Αλλά αν το πω εγώ θα πέσουν να με φάνε. Φτύνω καλύτερα. Αλλά όχι, παιδιά, εγώ τα λέω τα πράγματα όπως έγινε. Αυτό είναι συγκεκριμένο που λέω. Μπορεί να νιώθω. Αυτό που επειδή είναι ο Αντρέας. Μπορεί να αρθρώνει λόγο, βέβαια. Και εγώ έχω άποψη, παιδιά, απλά δεν είναι το ίδιο, αυτό λέω. Και εγώ το ίδιο με σένα πιστεύω. Και ήμουνα στην εκόλαψη. Απλά τώρα νιώθω ασφάλεια που είσαι εσύ εδώ. Νιώθω ασφάλεια που είσαι εσύ εδώ. Και όλοι μας περισσότερο, γιατί ίσως, δεν ξέρω παιδιά, δεν υποτιμώ τους εαυτούς μας. Όχι, έχεις δίκιο. Αλλά άλλη άποψη. Δεν είμαστε το ίδιο Μητρούτσικο. Στο ραδιοφωνικό Sky εκολάφθηκε αυτό το αυγό. Δεν είπα αυτό, Θέμη, γιατί μου λέει ο Θέμης σαν να λες τώρα δεν μιλάς για μισή. Όχι, δεν είπα αυτό. Είναι άλλο να το λέω εγώ, που την ίδια γνώμη ακριβώς έχω, εντάξει. Και άλλο να το λέει ένας άνθρωπος που έχει 40 χρόνια ιστορία. Απ' την άλλη, σου έδωσα και την άλλη διάσταση. Τη διάσταση ενός ρεπόρτερ που επειδή τσουβαλιάστηκε, σταμάτησε ο κόσμος και τον έβριζε. Ξεκίνησα λέγοντας ότι το Watergate και τον Νίξον δημοσιογράφοι το ρίξανε. Δεν τον έριξε η θεία μου η Καλέργια.